Σου πολύ ο Κώστας, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Στο τοπολείο εκεί. Ναι, στο τοπολείο. Στο βλατζίδικο. Ναι, στο βλατζίδικο. Στο βλατζίδικο και δεν ακούω καλά. Ορίστε. Δεν ακούω καλά στο βλατζίδικο εκεί. Ναι, λέω, στο βλατζίδικο. Στο βλατζίδικο. Ο Κώστας. Στο βλατζίδικο. Ο Κώστας. Σε παρέτσι. Στο τοπολείο Δήμος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Στο βλατζίδικο εκεί. Ναι, στο βλατζίδικο. Και στο βλατζίδικο. Ο Δήμος. Ναι, δεν ακούω καλά στο βλατζίδικο εκεί. Κυρία μου, ναι, στο βλατζίδικο λέω. Και στο βλατζίδικο. Ο Δήμος. Α, μ' αρέσει αυτό. Πέστε μου. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ορίστε. Θα ήθελα τσουβλάκια. Πώς? Τσουβλάκια. Τι είναι αυτό? Τσουβλάκια. Θα σας το κλείσω, κάνετε φάρσα, έτσι. Τσουβλάκια. Λοιπόν, θα σας το κλείσω, δεν πάει. Λέτε ψέματα. Τσουβλάκια. Τι είναι το τσουβλάκια? Τσουβλάκια. 6 σουβλάκια. Ναι. Ναι, πέστε μου, πώς θα θέλετε? Με κρέας. Με τι κρέας? Όλα. Τι όλα? Όλα. Πώς? Όλα. Με γύρω? Όλα. Με όλα τα κρέατα μαζί? Ναι. Δεν γίνεται. Όλα τα άλλα από το καμίσο. Δεν γίνεται αυτό που μου λέτε. Όλα. Κυρία μου, ακούστε με λιγάκι, ακούστε με. Γίνεται ένα κρέας της επιλογής σας και μετά όλα τα υπόλοιπα. Ωραία. Λοιπόν. Άλλα βαγγέλα, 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 και άλλα βαγγέλα. Ένα μαγγέλο. Ναι, μάλιστα. Απ' όλα. Βαγγέλα. Ναι, απ' όλα μέσα. Ναι. Ωραία. Κάτι άλλο? Ένα τσούβλε. Ένα. Τσούβλε. Τσούβλι. Ναι. Τι είναι το τσούβλι? Τσούβλε. Τι είναι αυτό, κυρία μου? Δεν καταλαβαίνεις, τσούβλε. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ένα τσούβλε. Βούλα, έχεις να πάρεις την παραγγελία? Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Δεν το πιστεύω. Κυρία μου, κάντε φάρσα. Ναι.